σηκώθηκα. Δεν έψαξα να βρω ευθύνες για να σου ρίξω. Και ας παλέψα σκληρά, τον πόνο μου θα πνίξω. Απίστευτο κι όμως αληθινό. Όλα σχεδόν τα λόγια μου να πέφτουν στο κενό. Απίστευτο κι όμως αληθινό. Ποτέ σου δεν κατάλαβες το πόσο σ' αγαπώ. Και θα σου το πω. Θα προσπαθήσουμε ξανά, τίποτα τυχαίο. Να έχεις πίστη στην καρδιά, κάτι να πιστευτώ. Άσε γίνει αληθινό. Βγήκε αληθινό. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε και καλώς ήρθαμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε απόψε κοντά μας, κυρίες και κύριοι, και αγαπητά παιδιά θα έλεγα, διότι έχει πάρα πολύ μικρά παιδιά σήμερα εδώ. Δυνατό χειροκρότημα για τις γυναικάρες μου παρακαλώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θέλω να δώσω ένα τεράστιο ευχαριστώ στον κύριο Βρετό, τον Δήμαρχο, και στον Αντιδήμαρχο, τον κύριο Μαντέλα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Δυνατό χειροκρότημα δώστε τους και την αγάπη σας. Σας ευχαριστούμε για την πρόσκληση και εύχομαι να περάσετε ένα όμορφο βράδυ εδώ στο Μενίδη. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, παιδιά. Λοιπόν, φιλενάδα μου, άκου τώρα να σου πω τι γίνεται. Θα πάρω λίγο μια ανάσα και θα σου πω ότι... Θα σου πω το 7 στα 7, γιατί μιλάει για έρωτες τοξικούς και μιλάει για έρωτες κακούς, που όλοι έχουμε συναντήσει στη ζωή μας. Εσύ κάνεις έτσι από το 15. Φαντάζομαι θα πάθεις στα 35. Κράτα λίγο, κράτα λίγο. Λοιπόν, ξέρεις τι κάνουν όλοι αυτοί, έτσι? Ξέρεις. Στα φοράνε, σε παρατάνε και ξαναγυρνάνε. Είναι δεδομένο πλέον και το αφιερώνουμε σε όλους αυτούς. Να σε κοιτάζω μες στα μάτια, εγώ μπορώ. Εσύ μπορείς. Εσένα έχω ξανά κομμάτια. Ξέχνα το, ούτε να το σκεφτείς. Πάμε μαζί! Γιατί ο χωρισμός έφτασε δεν θα ξενυχτεί. Στις πρώτες 2 μέρες νύχτες έφνα σου ισχύει. Στην Τρίτη και στην Τετάρτη βγαίνουν τα φορτημένα. Στην Πέμπτη φωτογραφίες στα διαγραμμένα. Δεν έχει άλλο δάκρυα, στην ΕΚ έχουν περάσει. Στην Εβδομή τον χωρισμό. Πάμε δυνατά μαζί. Κάνε ό,τι θέλεις να ξέρεις, με όποια άλλη θέλεις αν θέλεις. Εξάλλου μόνο εγώ, μόνο εγώ, μόνο εγώ. Γιατί είναι ο χωρισμός, έφτασε θα ξενυχτεί. Υπόθεση μιας εβδομάδας καταλήγεις. Μάθημα είναι ο χωρισμός και όχι καταδίκη. Αθώα είναι τα εμβρασμό αν βρέκεις με αλήτη. Δεν έχει άλλο δάκρυα, στην ΕΚ έχουν περάσει. Στην Εβδομή τον χωρισμό. Να πάμε λίγο. Θα διαχωρίσω, όταν γυρίσεις πίσω, δεν θα γυρίσω. Γι' αυτό και κάνε ό,τι θέλεις να ξέρεις, με όποια άλλη θέλεις αν θέλεις. Εξάλλου μόνο εγώ, μόνο εγώ, μόνο εγώ. Άλλη μία. Μισό. Λοιπόν, καταπληκτικά. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι,
συνεχίσουμε με δικά μας τραγούδια, ο Θεός να τα δίνει απλόχερα. Χρόνια πολλά κιόλας δεν είπαμε, Χριστός Ανέστη. Με υγεία και ευλογία σε όλο τον κόσμο. Όποιος θέλει και γουστάρει, σηκώνεται όρθιος για να παίρνουμε λίγο περισσότερη ενέργεια από εσάς, διότι είμαστε όρθιοι, οπότε πρέπει να είμαστε όλοι όρθιοι. Καταλαβαίνεις τι εννοώ. Για να μεταδίδετε όλο αυτό. Ωστόσο, θέλω να τραγουδάμε πάρα πολύ δυνατά τα τραγούδια μου. Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε. Το έχουμε! Να δούμε. Πού πας, κορίτσι μου, πού πας? Πού πας, κορίτσι μου, για στάσου? Πόσο μ' αγαπούσες, για φαντάσου. Πού πας, κορίτσι μου, πού πας? Πριν λίγο μου πες μ' αγαπάς. Να σου πω, είδες τον Κύριο πουθενά? Θέλω να φύγει, ας το μαζέψει κάποιος σαν παρακά. Μαζί του όλα λάθος, η έξοδος στο βάθος, ο Κύριος να φύγει από εδώ. Θέλω να φύγει, ας τον μαζέψει κάποιος σας παρακαλώ. Μαζί του όλα λάθος, αυτό κι αν ήταν απλώς μες στα νιώ. Για πάμε δυνατά μαζί. Όσοι πόνεσαν για ένα, ψεύτη έρωτα. Ξέρω θα με καλά, γιατί τον έδιωξα. Πάτε τα όλα κι όσα ψέματα μου είπε, και όλοι εσείς μετά ελάτε να μου πείτε. Ο δίθεν Κύριος που έτασε αγάπη μαχαιριά, μου έβαζε στη πλάτη. Πάρτε μετρήστε τις πληγές στα δάκρυά μου, κάτω τα χέρια σου από την καρδιά μου. Πάμε πιο δυνατά. Θέλω να φύγει, ας το μαζέψει κάποιος σας παρακαλώ. Μαζί του όλα λάθος, η έξοδος στο πάθος, ο Κύριος να φύγει από εδώ. Θέλω να φύγει, ας το μαζέψει κάποιος σας παρακαλώ. Μαζί του όλα λάθος, αυτό δεν ήταν απλώς μες στα νιώ. Όσοι πόνεσαν για ένα, ψεύτη έρωτα. Ξέρω θα με καταλάβουν, γιατί τον έδιωξα. Αλέ. Δεν ξέρω τι θέλω, στο σάπιο μοντέλο με δικάσανε. Να μάθω να ακούω, με να απαντάω, αυτό μου μάθανε. Με κουράσανε κι ας μου τάξανε. Απέναντι τους θα με βρουνε όπως και εσύ. Κόντρα παιδί για μια ζωή, για μερικά τα του νομίζω, μα για σένα σίγουρα μετάνιωσα. Κόντρα παιδί για άλλους θέλει, στέλνω παπούτσι μοναξιά μου, πατήσω στα καλύτερα μου, ζυγίζοντας την αγκαλιά μου, μα το φόρεσα.
στροφές αντενίζεις και είναι κομμένο το ενδεχομένο σε πιάσαν κομμένο. Οι προσδοκίες σου μεγάλες το λουρικό κοντά παιδί για μια ζωή για μερικά τα του νομίζω για σένα σίγουρα μετάνιωσα κοντά παιδί για άλλους τρελή στέλνω παπούτσι μοναξιά μου πατήσω στα καλύτερα μου συγχύζοντας την αγκαλιά μου μα το φόρεσα. Έφυγες από τη ζωή που θα τα όνειρά μου τώρα σωπαίνει το λυπή μου σταρεί η καρδιά και ανεξήγητο κάνω μαζί σου έχω πάθει. Τρελάθηκα να ακούσω το μόνο εγώ τα πάντα ερωτεύτηκα και είσαι το ξανά μαζί μου. Τώρα δες το πάθος καρδιά λογική μοιάζουν σωστά. Είναι ανεξήγητο κακό μαζί σου έχω πάθει. Οδήγησα λάθος το σωστό και το σωστό με λάθη. Μα όταν μπήκες στη ζωή μου το μόνο εγώ τα πάντα ερωτεύτηκα και είσαι το ξανά μαζί μου. Το λάθος το πάθος κάποια λογική μοιάζουν σωστά. Είναι ανεξήγητο κακό μαζί σου έχω πάθει. Θα αφήσω λάθος το σωστό και το σωστό με λάθη. Δεύτερη ευκαιρία μου ζητάς απ' το παρόν σου οι απουσίες πιο πολλές αρκιονίδες μέρες όχι δεν είναι οι καρδιές. Έχεις εφεύγεις όμως τώρα φεύγω εγώ και εδώ διερχομένο να ξέρεις πως δεν είναι εδώ. Δεύτερη ευκαιρία μου ζητάς από μένα είναι όχι. Δεν θα ταΐσεις όλα σου τα μοτίβε με την καρδιά μου ξανασέρω τα σπάσμενα κομμάτια μου να έχω κολλήσει ένα-ένα παιχνίδι δεν θα γίνω εγώ μόνο για σένα. Δεύτερη
χρόνια. Ένα τραγούδι αφιερωμένο σε όλα τα κορίτσια που είναι σήμερα εδώ. Ένα τραγούδι που μιλάει για όλες τις γυναίκες. Οπότε σας το αφιερώνω, κορίτσια μου. Με πάρα πολύ αγάπη. Θέλω χάρη. Θέλω να πάρετε όλα τα κινητά στα χέρια που τα έχετε ήδη δηλαδή και να ανάψετε τα φλας. Πάμε να κάνουμε ατμόσφαιρα, παιδιά, φύγαμε! Κινητό και φλας. Πάμε! Και από εκεί, και από εκεί. Και από εδώ. Μα είμαστε τόσοι πολλοί, είναι δυνατόν. Πάμε λίγα φλας παραπάνω, σας παρακαλώ, παιδιά. Πολύ ωραία, κάτι γίνεται. Δεν έχω μπαταρία. Η γυναίκα θέλει αγάπη που να είναι αληθινή για να μείνει στη ζωή σου, να σου αφιερωθεί. Η γυναίκα από εδώ πέρα ξέρει και να συγχωρεί και να αλλάξει τη ζωή σου. Είναι η μόνη που μπορεί. Πάμε εσύ! Γυναίκα γέννησε, γυναίκα έδωσε ζωή σε Αγίους τόπους, γυναίκα έφερε Χριστό πάνω στη γη, γυναίκα έδειξε αγάπη και στοργή. Γυναίκα είναι που ζωή σου δίνει, ο πρώτος έρωτας γεννήθηκε από εκείνη. Κι αν δεν υπήρχε τι θα είχες να καλέσεις, ποια ομορφιά και ποιο στολίδι να θαυμάσεις. Γυναίκα είναι η ζωή. Με την ψυχή μου δεν τα βρήκα πουθενά, στέγνωσα θάλασσες, γιατί εκείνα που τα ήθελα πολύ ποτέ δεν ήρθαν. Με τον όνειρό μου χτυπημένο στα φτερά, έξω από του σύμπαντος την άρρωστη χαρά. Έξω του, θα σου πω εγώ, τα παραμύθια. Πάνω μου το λάθος, διώξε με απ' την αγκαλιά σου, κόψε με από τα φτερά σου. Πάνω μου δάκρυα και ευθύνες, πάνω μου μαχαίριες οι μνήμες, όλες οι νύχτες εκείνες που σαν το κέρι έλειωνες πάνω μου. Τι να πεις για μένα, κι ούτε για τα μάτια να μου πεις μια απλή συγγνώμη για να αλλάξω γνώμη. Έφυγα, δεν θα με ξανά. Τι να πεις για μένα, πέθαινα για σένα, κι ούτε για τα μάτια να μου πεις μια απλή συγγνώμη για να αλλάξω γνώμη. Θα τραγουδήσουμε μαζί. Έφυγα, δεν πρόσεχε, ξαναδείς, μόνος μου το πέρασα κι αυτό και στο τέλος δεν υπάρχει λάθος και σωστό για τον άντρα που αγάπησε. Μόνος μου το πέρασα κι αυτό με βαρύ τσιγάρο. Μόνος μες στη νύχτα κρόματο, στη ζωή σου μου το ζητέχικο. Μισό. Λοιπόν, άκου φιλενάδα, τι γίνεται τώρα. Άκου. Έχω και μια έκπληξη. Αφού πω το τραγούδι, θέλω να μου φέρεις την Αριάννα εδώ. Μαζί με το μόνο. Και εσύ. Θα πω το τραγούδι, αλλά θέλω να μου το πει και η Αριάννα, εντάξει. Μισό λεπτάκι. Λοιπόν, καταρχάς θα απαγγείλω.
από ποίημα. Διότι περί ποίηματος μιλάμε. Είναι σαν αυτό που μας έλεγε, τέτοιο και χειρότερο. Καταλαβαίνεις τώρα τι εννοώ. Αλλά θα βγάλεις ένα βίντεο, θα του το στείλεις ή θα τον στείλεις. Δεν υπάρχει μέση λύση. Είναι επιλογή Α και επιλογή Β. Αυτά τα δύο. Ποτέ μην έχεις ενδιάμεση λύση, είναι αποτυχία. Ή θα φεύγει ή θα κάθεται. Δεν υπάρχει. Λοιπόν, άκου. Αυτό το τραγούδι θα του πεις ότι λέει η μαμά Ιουλία ότι δεν έχεις κανένα δικαίωμα, φίλε, να μας βγάζεις την ψυχή πάνω απ' όλα. Αυτό θα του πεις, με αυτό το ύφος, κοίταξέ με. Ούτε τη μάσκαρα, φίλε. Μόνο το κραγιόν έχεις δικαίωμα και αυτό αν θέλω. Όποτε θέλω. Αλλά θέλω επίσης και μια χάρη. Θέλω να πάρω λίγο την Αριάννα. Πού είσαι, μωράκι μου, και το κοριτσάκι μου εδώ. Αυτό το μωράκι θέλω χειροκρότημα για τα δύο τα μωράκια εδώ. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Διότι αυτό το κοριτσάκι, το μικρούλι, και το άλλο το κοριτσάκι, το μικρούλι, θέλω να μου πεις το όνομά σου. Κωνσταντίν. Η Κωνσταντίνα μου και η, πώς σε λένε. Ντρέπεται. Θα πούμε το ανεξάρτητη. Θέλεις να τραγουδήσουμε. Θα πάμε. Λίγο χρόνο ζήτησες να τα πάμε. Θα πιαμε. Μόνη με τον εαυτό μου τα πιαμε. Σηκώ παρακαλέ. Ποιος νομίζεις ότι είσαι, ποιον ακόμα προσποιείσαι. Σηκώ, φύγε να χαρείς. Εδώ είμαι. Και μη μου μιλάς για αγάπη. Είναι καλή όλοι αυτοί σ' αγαπάνε. Ο έρωτας χαζέ θέλει να ζεις, ξέρεις. Θέλει να το ζεις, τι λέει, ξέρουμε. Ανεξάρτητη τότε, εξαρτημένη, λιγολεμένη. Θυμάσαι τώρα πια σε περιμένει. Κι αν λέει για σένα, πες στη μεριά μου ότι το ξέρει όλο κανονικά. Δεν τη βλέπετε έτσι. Ευχαριστώ. Θα το πούμε. Δεν θέλει. Πάμε. Ησυχά. Πάμε. Τις νύχτες τις περνάω πλέον ησυχά. Ανησυχά. Κοίτα. Μαζί σου όλα τα βράδια εξαιρετικά. Ξενερωτά. Δεν συγκινούμε εγώ για κάτι. Λίγη μασκαρά στο μάτι. Και απλά ούτε να το σκεφτείς. Και μη μου μιλάς για αγάπη. Εσύ δεν γνωρίζεις κάτι. Ο έρωτας χαζέ θέλει να ζεις. Θέλει να το ζεις. Τι λέει? Ανεξάρτητη τότε. Κωνσταντίνα μου, γράφηκε. Κωνσταντίνα, τα χειροκράτημα για το κοριτσάκι μου. Το ένα και το κοριτσάκι μου το δεύτερο. Το ξέρει απ' έξω, να ξέρετε, λατρέπετε τώρα. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πολύ. Δώσε ένα δυνατό χειροκράτημα για τον κόσμο. Πάμε. Ευχαριστούμε. Και ένα χρόνο ακριβώς μακριά σου δυστυχώς γέλαω σπάνια. Να κάτσω να σου πω αφού δεν μοιάζεσαι. Την ώρα κοίταξες να φύγεις, πιάσεσαι. Ένα χρόνο κι άλλη μια αιωνιότητα που δεν έχω εαυτό. Ψάχνω ταυτότητα, το δικό
σου το κενό και να το άφησα. Ποτέ δεν ξέχασα, ούτε προσπάθησα. Πάλι μωρό μου λείπεις, θα θέλα να σου να πάλι μωρό μου φεύγεις αγιανά. Θα θέλα απόψε να σε έχω, να μην νιώθω πόνο. Ματώνω, ματώνω, χωρίς εσένα λιώνω. Ματώνω, ματώνω, εσένα θέλω. Μπάστα δεν πονάνε οι λέξεις, εγώ πεθαίνω και εσύ θέλεις να παίξεις. Και σου έχει μάθει να σκοτώνεις με ψέμα, σκληρούς ανθρώπους να πατάς σαν εμένα. Χειρότερα κι από βυσιά τα λέμε. Έπρεπε απλά να πεις, Κωνσταντίνα, αντίο. Πονάω. Πονάς κι εσύ, πονάς αγόρι μου. Γαμώτο. Έλα στην υγεία μας, παιδιά, βίβα. Είναι αυτή τη στιγμή που πρέπει να αλλάξουμε το πρόγραμμα. Λοιπόν, παιδιά, την Αριάννα που ανέβασα πριν από λίγο, τι βλέπετε έτσι. Είναι μεγάλη φαν, τραγουδάει όλα τα τραγούδια. Αλλά δεν ξέρω, φοβήθηκε το παιδί μάλλον. Λοιπόν, νομίζω ότι ήρθε αυτή η στιγμή που θα πρέπει λίγο να χορέψουμε. Λίγο να ευθυμίσουμε, ρε παιδί μου. Κάπως λίγο να συνέλθουμε. Να το αλλάξω το πρόγραμμα, τι λέτε, συμφωνείτε? Ενοικιάζεται να γράψεις στο μέρος της καρδιάς. Να είσαι άνθρωπος μονάχα. Μιας βραδιάς ενοικιάζεται να γράψεις στο μέρος της καρδιάς ότι είσαι άνθρωπος μονάχα μιας βραδιάς. Αν δεν ξέρεις, αν δεν ξέρεις να αγαπάς, ας το για αυτούς που ξέρουνε το νόημα καρδιάς. Όταν με ρωτάς τι εγώ και δικό θα σου απαντώ, να είσαι σίγουρος πως εννοώ αντίθετο. Απουσιάζει η καρδιά σου, είναι το σώμα σου κενό. Μη με ρωτάς τι θες να ακούσεις το αυτονόητο. Ενοικιάζεται να γράψεις στο μέρος της καρδιάς κι ότι είσαι άνθρωπος μονάχα μιας βραδιάς. Αν δεν ξέρεις, αν δεν ξέρεις να αγαπάς, Friendly, friendly, friendly. Καλώς όρισες στο κλαμπ, στο μέρο. Καλώς όρισες στο κλαμπ. Καλώς όρισες στο κλαμπ. Αν με κοιτάς και δεν μπορείς να συγκρατήσεις το χαμόγελο σου, περαστικά, περαστικά, περαστικά να πεις στον εαυτό σου, ας έγινω και δεν μπορώ να συγκρατήσω το χαμόγελο μου. Περαστικά, περαστικά, κι εγώ στον εαυτό μου. Άνια κουμπά, στην υγεία μας, πίνω στην υγεία μας. Στην υγεία μας, πίνω στην υγεία μας. Στην υγεία μας, πίνω στην υγεία
Έτσι πρέπει. Δεν σ' αγαπάει όπως εγώ, που δεν μου φέρες ένας ολοκλήρος στράτος δεν με κρατάει, τρέλαινα μες στη σκέψη πως σε ακουμπάει. Πες του πως το κάνεις αυτό μόνο για να ζητήσω. Πες του, πες του, πες του. Ακεί παίρνει το καράβι. Πάει ομάδα. Έχεις κάνει έλλειμμα καρδιάς. Σ' αγαπάω και δεν μ' αγαπάς και θα πεθάνω. Έχεις κάνει έλλειμμα καρδιάς και νιώθω μόνος, είσαι ένας έρωτας φωνιάς. Να τη χαιρέσαι, να τη χαιρέσαι και να με κερνάς παραμάκι. Να τη χαιρέσαι, όμως μακριά από μένα, γιατί αγάπη μου στα έχω ξαναυπομένα. Αν ποτέ σε δω θα πω τρελαθώ και θα πιω μέχρι θανάτου. Αν ποτέ σε δω αγκαλιά με κινητά του, θα πω τρελαθώ και θα πιω μέχρι θανάτου. Σε ζητώ στις βιτρίνες που αγαπούσες και σε λάθη μου παλιά. Σε ζητώ μες στη δουλειά, στα τηλέφωνα που κλείνω, στις ειδήσεις των 9. Είσαι κάποια που λένε και γυρνάει μονάχη τα άδεια. Ξενυχτάς μέχρι να έρθει πρωί, Σαλονίκη. Και ρε και ψηλά με ρυθμό και φύγαμε, παιδιά! Ένα παπορί έρχεται, αχ να το πω. Ένα